Υπάρχει βεβαίως η κόπωση για τον Παναθηναϊκό που είχε μόλις μία ημέρα προετοιμασίας για το παιχνίδι με το Εγάλεο μετά την πολύ δύσκολη και σκληρή μάχη με την Real Μαδρίτης για την Ευρωλίγκα την Πέμπτη σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι εδώ στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Δύο ομάδες που λέγεται ότι θα διεκδικήσουν την Ευρωλίγκα. Πάτερσον, Νικολαίδης, Τζάμπερ, Καλινικίδης και Μαγκουνής είναι οι 5 που θα αρχίσουν για τον Θανάση Σκουρτόπουλο. Επί της ουσίας, το Εγάλεο είναι μια ομάδα που θα προσπαθήσει να συγκρατήσει τον Παναθηναϊκό στην άμυνα όσο αυτό είναι εφικτό και να σκοράρει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Με πρωταγωνιστές βεβαίως τους δύο πρώτους σκόρερ του, τον Τζάμπερ και τον Νικολαίδη. 2.000 κόσμος περίπου έχει τιμήσει αυτή την μεγάλη ομάδα που λέγεται Παναθηναϊκός στο μπάσκετ στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Την ομάδα που διεκδικεί και πάλι φέτος το Triple Crown. Σε ένα παιχνίδι που ο Παναθηναϊκός δεν θέλει να το κάνει ντέρμπι, αλλά τίποτα δεν είναι απίθανο, καθώς στην φετινή Α1 τα έχουμε δει όλα. Παπαδημητρίου, Χριστοδούλου και Πανταζής είναι οι τρεις διαιτητές. Λέγαμε ότι το Εγάλεο είναι το 37ο του Παναθηναϊκού. Ο Γιασκεβίτσιος χαρακτηριστικά κοστίζει 7 φορές το Εγάλεο, κοστίζει 4,2 εκατομμύρια ευρώ. Λίγο πριν από τον Τζάμπολ πάμε μια βόλτα στον αγωνιστικό χώρο. Πάμε πρώτα στον πάγκο του Εγάλεου να ακούσουμε τον Γιώργο Μανδύλη πώς φιλοδοξεί ο Θανάσης Σκουρτόπουλος να κάνει άλλη μια έκπληξη ενδεχομένως ή εν πάση περιπτώσει αξιοπρεπώς να μείνει στο παιχνίδι απέναντι στον Παναθηναϊκό των αδελφών Γιαννακόπουλου που βλέπετε στην εξέδρα των επισήμων, τον Θανάση Γιαννακόπουλο. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τον Γιώργο Μανδύλη. Είναι δεδομένο πως ο Θανάσης Σκουρτόπουλος αναγνωρίζει τις δυσκολίες της σημερινής αναμέτρησης κοντρα στον αίτητο πρωτοπόρο και πρωταθλητή Ελλάδος και Ευρώπης Παναθηναϊκό. Ζήτησε από τους παίκτες του να αγωνιστούν χωρίς άρχους, με ψυχραιμία και με αυτοσυγκέντρωση, να μην θεωρήσουν ότι το παιχνίδι είναι τελείως χαμένο πριν το πρώτο τζάμπολ. Ζήτησε προσοχή στην άμυνα, προσοχή στις αλλαγές του Παναθηναϊκού στην επίθεση και όσον αφορά την επίθεση, ζήτησε από τον Τζάμπερ σαφώς να αναλάβει τις περισσότερες επιθετικές πρωτοβουλίες, να βγαίνει και να παίρνει τα κατάλληλα screen με σκοπό να είναι εύστοχος. Χατζιβρέτα στα στοχή. Ο Δήμος Δικούδης διεκδικεί το rebound από τα δικά του χέρια. Πρώτη κατοχή για το Εγάλεο. Πάμε και στον πάγκο του Παναθηναϊκού να ακούσουμε τον Γιώργο Δήμο. Καλησπέρα και από μένα. Ο κύριος Στομπράντοβιτς ζήτησε από τους παίκτες του να τρέξουν όσο γίνεται γρήγορα στην επίθεση. Να προσέξουν φυσικά στην άμυνα τον Τζάμπερ. Και γι' αυτό το λόγο έβαλε και το Σπανούλι μέσα. Και επίσης ζήτησε μεγάλη προσοχή γιατί μπορεί να είναι το Εγάλεο, αλλά ο Παναθηναϊκός θέλει να συνεχίσει το σερί του. Και πρέπει να προσέξει. Αν και έχω την αίσθηση ότι δεν θα είναι μόνο ένας παίκτης που θα πάει πάνω στον Τζάμπερ. Ο Σπανούλης παίρνει την γραμμή βάση, θα αφήσει για τον Χατζιβρέτα. Ο Ντικούδης, ο Χατζιβρέτας ξανά στο ατομικό μαρκάρισμα με αλλαγές από το Εγάλεο. Ο Σπανούλης θα αφήσει για τον Τσαρτσαρί που παίζει πλάτη τώρα με τον Μάκη Νικολαίδη. Θα έρθει στο hook shot και θα ευστοχίσει έχοντας το αναμφισβήτητο πλεονέκτημα και κάνοντας το 2-0 στην πρώτη εύστοχη επίθεση του Παναθηναϊκού. Ο Αντρέ Πάτερσον, ο Νικολαίδης, Πάτερσον. Σκαστή πάσα για τον Τζάμπερ που θα αφήσει στην γωνία για τον Καλινικίδη, τον αρχηγό του Εγάλεο. Έξω και πάλι για τον Τζάμπερ που θα πυροβολήσει για 3. Αστοχή στην πρώτη του προσπάθεια. Rebound από τον Πάτερσον στο πρόσωπο του Winston η μπάλα και κατοχή για τον Παναθηναϊκό με τον Δήμο Ντικούδη και τον Winston που έκανε ένα καλό παιχνίδι την Πέμπτη με την Real Μαδρίτης. Εκεί όπου ο Παναθηναϊκός ενδεχομένως και να έδειξε ποιος είναι το αφεντικό στην φετινή Ευρωλίγκα. Πάει για σταυρωτή ο Σπανούλης, ο Τζάμπερ. Προσπάθησε να παίξει άμυνα και να του κλέψει την μπάλα και σε αυτή την προσπάθεια σφυρίζουν φάουλ οι διαιτητές, ο κ. Παπαδημητρίου, ο κ. Χριστοδούλου και ο κ. Πανταζής. Επαναφορά από τον Σπανούλη για τον Χατζιβρέτα, τον έχει αναλάβει ο Νικολαίδης. Του δίνει το screen ο Ντικούδης, πάει μέχρι μέσα ο Χατζιβρέτας και κάνει split στη γωνία για τον Τσαρτσαρί. Επιστροφή στον Χατζιβρέτα, εξαιρετική κυκλοφορία της μπάλας και προϋποθέσεις για ελεύθερο εύστοχο τρίποντο από τον Χατζιβρέτα για το 5-0. Το πρώτο τρίποντο του Παναθηναϊκού στον αγώνα. Ο Παναθηναϊκός που έξω από 6-25 σουτάρει φέτος με 33% στην Ελλάδα, 48 στα 144. Καλινικίδης, Τζάμπερ με τον Σπανούλη αρχικός τουλάχιστον. 8 δευτερόλεπτα ακόμη. Πάει να κάνει σταυρωτή. Ο Σπανούλης παίζει χαμηλά. Ο Μαγκουνής που θα σουτάρει για 3 είναι άστοχος και κατοχή και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Προφανώς το Εγάλεο δεν θα θέλει να πάει σε γρήγορες βιαστικές επιλογές με μηδενική κυκλοφορία όπως στις δύο πρώτες του επιθέσεις και να χάσει πολύ νωρίς την επαφή με το σκορ. Παναθηναϊκός που στα τελευταία του παιχνίδια στην Ελλάδα